θες να παντρευτείς 32 χρόνια, να σε παντρευτείς καμιά φορά, τι θα γίνει, 40 θα πας. Θέλω να κάνω ένα παιδί, αυτό είναι άλλο. Μόνη σου. Δεν θες ένα πατέρα σπίτι να έχετε κάθε βράδυ. Φυσικά και θέλω. Δεν θες να παίρνει το παιδί, το γιο του στα χέρια και να το σηκώνει. Φυσικά και θέλω. Άρα θέλω να παντρευτείς. Θα βουρκώσω. Λένε ότι τα παιδιά από χωρισμένες οικογένειες φοβούνται τις σχέσεις. Φοβούνται, γιατί εγώ παραδείγματος χάρη. Μην το ξαναπάθουν. Παιδί μου, ναι. Εγώ άκου να δεις με το γάμο τι συμβαίνει. Εγώ από μωρό παιδί, σχεδόν από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, έλεγα ότι γάμος, παπαπά, νηφικά ποτέ και τέτοια. Δημοτικό, το θυμάμαι. Αλλά ότι εκεί γύρω στα 30 θέλω να κάνω ένα παιδί. Είμαι άνθρωπος που θέλει και αγαπάει τη συντροφικότητα. Θέλω. Θέλω να είμαι με έναν άνθρωπο και να είναι ουσιαστικό αυτό και αγαπησιάρικο και όμορφο και αληθινό και όλο αυτό το πράγμα. Από την άλλη, όσο σου λέω ότι φοβάμαι την ταμπέλα του γάμου, όμα μάμα πάω σε εκκλησία και να μην ξέρω ποιος παντρεύεται και τι συμβαίνει. Έτσι τα κλάματα. Ναι. Δηλαδή το δάκρυ φεύγει κορόμιλο. Όπως σε κάθε γυναίκα. Σε κάθε γυναίκα, ναι. Προφανώς είμαι και εγώ σαν όλες τις άλλες. Εσένα λοιπόν σου είναι άσχημα που χωρίσανε. Ναι. Πολύ άσχημα. Παρόλο που ήμουν μικρή, ήξερα ότι αυτό έπρεπε να συμβεί, ρε παιδί μου. Και διάλεξε μαμά. Όχι, και τους δυο. Πολύ δεμένη και με τον μπαμπά μου και με τη μαμά μου. Πολύ. Τον αγαπάς τον μπαμπά. Και τους δυο, τρελά. Είμαι τρελά ερωτευμένη.